que eu vejo aqui na crise sistémica de política, que é mais suficiente. Άρα και τους θεσμούς που υπηρετούν μια πολιτική. Και προκειμένου την Ευρωπαϊκή Ένωση, που είμαστε μέλη και στηριχτές. Συνεχίζουμε και τώρα και μιλάμε για περιοριστική πολιτική. Όταν στην Ευρώπη, η ίδια Ευρώπη έχει αναγνωρίσει αυτή τη στιγμή ότι αυτό όχι μόνο δεν αρκεί, αντίθετα σε ότι έχει βαθύτερα στην κρίση και στα διέξοδα. Ερχόμαστε στο κομμάτι των δημοσίων επενδύσεων ή των επενδύσεων στα πλαίσια της ανοιχτής οικονομίας, αλλά επί της ουσίας δεν υπάρχει καμία πρωτοβουλία για τις επενδύσεις. Που να ξεκινάει από εδώ. Εμείς. Δεν είναι μόνο η ευθύνη που προέρχεται από την αλληλεγγύη ως κράτο μέλος να στηρίξει μια χώρα. Είναι στηρίζοντας μια χώρα, στηρίζεις την πολιτική για την ίδια την Ευρώπη. Και νομίζω ότι αυτό δεν το κατάλαβε η Ευρώπη και δεν το, ακόμη και τώρα, παρά τις μεγάλες προσπάθειες που κάνει, που εγώ τις βλέπω, αλλά δεν φτάνουν στην κοινωνία, δεν οδηγούν πουθενά. Η ανεργία στην πατρίδα μου έχει ξεπεράσει κάθε όριο που μπορεί να φανταστεί οποιοδήποτε πολίτης, όχι ένας αριστερός, ένας σοσιαλδημοκράτης πολίτης με τις ενισχύσεις του. Τα όρια της φτώχειας για μεγάλα μέρη του πληθυσμού έχουν φτάσει σε δείκτες που είναι άκρως επικίνδυνες. Και βεβαίως υπάρχουν οι ανισότητες. Εγώ χαίρομαι γιατί μπήκε το ζήτημα των ανισοτήτων. Και σήμερα στην Ελλάδα, με αυτές τις πολιτικές, τις κοινές πολιτικές, ουσιαστικά οι μεγάλοι γίνονται πιο ισχυροί. Δύο θέματα. Οι τράπεζες σωθήκανε. Δεν έχουν περάσει και σήμερα στην πραγματική οικονομία ούτε ένα ευρώ να στηρίξουν επιχειρηματικότητα. Τη σώσανε. Και συμφωνώ απόλυτα με την τοποθέτηση του Προέδρου μας ότι αυτούς που σώσαμε, αυτοί κάνουν την πιο επικίνδυνη κριτική. Γιατί συνεχίζουν να είναι μεγάλοι, να είναι αλαζόνες και να νομίζουν ότι ξανά θα διαχετέψουν παντού. Εδώ χρειάζεται η πολιτική και η αριστερά, και τελειώνω με αυτό, να μπει μπροστά αυτή την κυριαρχία του κεφαλαίου, έτσι όπως πέρασε μέσα από το χρηματοπιστωτικό σύστημα και μέσα από τις πολυδέδαλες μορφές του, με αδιαφάνεια, αυτό πολιτικά δεν μπορεί να το ξαναφήσουμε ανεξέλεκτο. Η κατάσταση θα γίνει πολύ πιο επικίνδυνη. Εμείς ξανά είμαστε σε δύσκολη στιγμή ως τώρα και περιμένουμε την όποια τρόικα, με όποια μορφή έχει, να ξανα... Ναι, τελειώνω. Αλλά νομίζω ότι μετά από μια τέτοια συνήθιση το δικαιούμαστε να βάλουμε τέλος. Εμείς θεωρούμε ότι ακόμη και σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση ή η αριστερά ή η σοσιαλδημοκρατία στην Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να έχει ένα πιο ενεργό ρόλο. Έμπρακτα. Δυνατά. Δεν αρκεί μόνο μια πλευρά αλληλεγγύης. Εάν θέλουμε πραγματικά να έχουμε μια Ευρώπη του δικαίου, της ισονομίας και μια Ευρώπη που να ελπίζουν οι λαοί. Ευχαριστώ.